Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Ήταν μεγάλος αγώνας και πολλές ώρες για τα παιδιά, η αλήθεια είναι. Ελπίζω αυτό που είδατε σαν γονείς, σαν άνθρωποι, να σας ικανοποίησε από τη νέα γενιά που έρχεται. Γιατί σε αυτή αξίζουν τα χειροκροτήματα. Εγώ θα σας ευχηθώ ένα καλό καλοκαίρι, ήρεμο, με υγεία πάντα. Μην δείξουμε τα οικονομικά, αυτό τα ξέρουμε όλοι. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Όμως πριν πούμε το καληνύχτα, θα ήθελα να αναφέρω τους μουσικούς που έχω δίπλα μου. Την Βαγγελιώτη Φραγκεδάκη στο πλήκτρα, πιάνο, αρμόνιο. Το Μανώλη το Ξενικάκη στο μπουζούκι. Συνάδελφοι και φίλοι από το σχολείο. Το Γιάννη το Δερμιτζάκη κρουστά. Το Θανάση το Ντουμτζή μπάσο. Και ο Δημήτρης ο Καραπάντζος ηλεκτρική κιθάρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας εύχομαι ολόψυχα καλό καλοκαίρι, να ξεκουραστείτε και του χρόνου πάλι εδώ δυνατοί να συνεχίσουμε. Δεν σταματάμε. Δεν σταματάμε τον αγώνα ποτέ, έτσι δεν είναι? Κυρία Σύση, θα σας παρακαλούσα πολύ να πείτε ένα μεγάλο χειροκρότημα για την κυρία Κουλιεράκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ απόψε. Πιστεύω να σας ευχαρίστησαν τα δικά σας τα παιδιά, να ικανοποιηθήκατε από την πρόοδό τους και από τη δύναμη της ψυχής τους. Θα θέλαμε όλους να σας καλέσουμε στο φεστιβάλ το τριήμερο για τη μη βία, ενάντια στη βία, που διοργανώνει ο κόσμος χωρίς πολέμους και βία. Ο κύριος Κόκλας θα σας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Πιστεύω ότι ήταν κάτι φανταστικό αυτό το οποίο είδαμε σήμερα. Τα παιδιά αυτά είναι το μέλλον, το λέμε. Και όπως